Θρησκευτική πανήγυρης του Αγίου Πνεύματος το Σάββατο 7 Ιουνίου στην Κερατέα στη Λεύκα Καφέ. Μια βραδιά γεμάτη μουσική και χορό και πάρα πολλές εκπλήξεις. Ακούστε το πρόγραμμα. Στο τραγούδι θα μας διασκεδάσουν η Μαύρη Καλονή, Τζέννη Κατσίγιαννη. Που σε κουνάγε κι ακόμα σε κουνάει. Αν νομίζεις η καρδιά για σένα θα πονά. Ο Βαγγέλης Κονιτόπουλος. Βλέμμα μου θανατηφόρο κι άστρωμε στον καβοτόρο. Ο Θοδωρής Βερλής. Τα καλά όλου του κόσμου θα τα κάνω εγώ δικά σου. Και η Μαρία Βεργένη. Στο βιολί ο Γιάννης Μπαφαλούκος. Στα κλαρίνα ο Θωμάς Χαλιγιάννης και ο Γιάννης Βασιλόπουλος. Τηλέφωνα ρεζερβέ 6981 029 862 και 6985 066 537. Σάββατο 7 Ιουνίου, θρησκευτική πανήγυρη του Αγίου Πνεύματος στην Κερατέα στη Λεύκα Καφέ με πολλές γευτικές και μουσικές εκπλήξεις. Τηλέφωνα ρεζερβέ 6981 029 862 και 6985 066 537. Σάββατο 7 Ιουνίου, σας περιμένουμε όλους στην Κερατέα στη Λεύκα Καφέ. Να μην λείψει κανείς.